Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω ένα βίντεο πώς θα ελέγξουμε ένα LED αν είναι καλό, αν ανάβει δηλαδή, ή αν είναι καμένο. Στην περίπτωση μας έχουμε το πολύμετρο, το βάλουμε στην ένδειξη της διόδου ή της συνέχειας. Λοιπόν, το μαύρο το βάζουμε στην κάθοδο, στην περίπτωση μας το έχω βάλει, και το κόκκινο είναι η άνοδος, που βάζουμε το κόκκινο του πολυμέτρου. Λοιπόν, βλέπουμε ότι δεν ανάβει, δεν δίνει καμία ένδειξη. Με το που θα το βάλω, βλέπουμε ότι ανάβει. Η ένδειξη συγκεκριμένη είναι πάρα πολύ σε καλή κατάσταση. Το βγάζω, το ξαναβάζω. Λοιπόν, αυτό είναι πάρα πολύ καλό το LED. Έχω και ένα LED το οποίο δίπλα είναι καμένο. Θα το βάλω πάλι την ίδια λειτουργία, η κάθοδος στο πλήν και το συν, όπως κάναμε και στο προηγούμενο, στην άνοδο. Θα δούμε ότι δεν ανάβει, ούτε δείχνει καμία ένδειξη, άρα αυτό είναι καμένο το συγκεκριμένο. Δείχνω και το προηγούμενο, ξαναβάζουμε στην άνοδο, στην κάθοδο, συγγνώμη, και στο συν. Ευχαριστώ.